Γεια σας παιδιά. Σήμερα παρέλαβα αυτό εδώ το μικρό adapter OTG. Θέλω να το δοκιμάσω να δω αν λειτουργεί. Το πήρα μόνο 10 cents από το Gearbest και θέλω να δω πόσο βολικός είναι. Έχει εδώ πέρα ένα λουράκι να το κραμάτε στα κλειδιά σας. Σίγουρα χρειάζεται, γιατί αλλιώς πιστεύω θα το χάσετε μαζί με αυτή την θικούλα. Είναι μικρό USB. Για να το δοκιμάσουμε. Ωραία. Να ενεργοποιήσουμε το τηλέφωνο. Όπως καταλάβατε από τη φωτογραφία δεν είναι δικό μου. Να πάμε στην διαχείριση αρχείων. Να το δούμε. Μόλις επέστρεψα, γιατί στον ενσωματωμένο File Explorer δεν μπορούσα να το βρω, μιας και δεν τον χρησιμοποιώ. Άνοιξα τον ES Explorer. Όπως βλέπετε, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, νομίζω το βλέπετε τώρα, γράφει OTJ. Ας μπούμε. Να δούμε αν παίζει μια ταινία καλύτερα. Και όπως βλέπετε παίζει κανονικά. Αυτός λοιπόν ήταν ο αντάπτορας, ο φθηνός αντάπτορας OTG από το Gearbest. Εγώ το είχα πάρει με κουπονάκι 10 λεπτά, τώρα δεν νομίζω να είναι πολύ ακριβότερο, άντε 50 λεπτά να κοστίζει. Αυτά λοιπόν από μένα. Bye bye.